Αναστασία, καλησπέρα. Ο καιρός περνάει γρήγορα. Είμαστε λίγο πριν τις γιορτές πια. Από την τελευταία φορά τα συμπεράσματα και το ενδιαφέρον ήταν πάρα πολύ έντονο. Και πώς να μην είναι άλλωστε. Αναστασία Κόκαλη, κλινική διαιτολόγος, διατροφολόγος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι για ακόμη μια φορά στη στήλη ομορφιάς της Glow Era. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και ανυπομονώ για τις καινούργιες ερωτήσεις. Έχουμε πολλές ερωτήσεις, η αλήθεια είναι, και εν ώψη γιορτών τώρα καταλαβαίνεις ότι οι γυναίκες θέλουμε να είμαστε ακόμη ωραιότερες, έρχονται ρεβεγιόν, έρχονται πολλά και ωραία πράγματα, αλλά εμείς θα πούμε ακόμη πιο ενδιαφέροντα πράγματα, γιατί έχουμε αφήσει ένα μικρό υπόλοιπο από την τελευταία φορά και το ενδιαφέρον ήταν πραγματικά πάρα πολύ έντονο. Θα θέλαμε να θίξουμε σε αυτό το επεισόδιο και να το κάνουμε λίγο πιο κάτω γιορτινό, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που επηρεάζει την υγεία του δέρματος και δεν είναι άλλο από την εμεινόπαυση. Θα θέλαμε να μας πεις πώς μια γυναίκα που μπαίνει στη διαδικασία της εμεινόπαυσης, τα σημάδια στο σώμα της, στον οργανισμό της και φυσικά κατ' επέκταση και κυρίως στο δέρμα της. Η εμεινόπαυση είναι μία περίοδος στον γυναικείο οργανισμό που γίνονται πάρα πολλές ορμονικές αλλαγές, οι οποίες ορμονικές αλλαγές έχουν ως αποτέλεσμα σωματικές και ψυχολογικές αλλαγές. Η βασική κύρια αλλαγή είναι ότι σταματάει η έκρηση των ιστρογόνων, αυτά δηλαδή που στη νεότητα μας κρατούν και πιο όμορφες και πιο ευδιάθετες, ευνοούν τη γονιμότητα, όλα αυτά αρχίζουν και ελαττώνονται πάρα πολύ στην εμεινόπαυση. Το αντίκτυπο είναι πολύ μεγάλο και στο εξωτερικό κομμάτι, καθώς βλέπουμε γυναίκες που είναι στην εμεινόπαυση με ένα δέρμα λίγο πιο θαμπό, πιο σκληρό, πιο βαθιές ιρετίδες, εμφανίζονται κοιλίδες, γενικά γίνονται πολλές εμφανισιακές αλλαγές. Όλα αυτά είναι σημάδια ότι θα πρέπει να τροποποιήσουμε εκτός από τη φροντίδα μας και να επιλέξουμε φυσικά τα κατάλληλα καλλυντικά, θα πρέπει να αλλάξουμε και τη διατροφή μας. Και αυτό το λέω πάντα σε γυναίκες που είναι σε εμεινόπαυση και με επισκέπτονται στο γραφείο μου, ότι αλλάζουν πάρα πολύ οι απαιτήσεις του οργανισμού σε πρωτεΐνη, σε καλά λιπαρά, σε φυτικές ίνες, σε προβιωτικά, αλλάζουν πάρα πολλά. Όταν αυτά τα βάλουμε σε μία τάξη και φτιάξουμε ένα διατροφικό πλάνο στοχευμένο και απόλυτα εξατομικευμένο για την περίοδο της εμεινόπαυσης, τότε πιστέψτε με, και ενέργεια θα έχουν αυτές οι γυναίκες και εξωτερική εμφάνιση ωραία, αλλά και ένα ωραίο σώμα. Γιατί η προσθήκη βάρους είναι λίγο αναπόφευκτο σε εκείνη τη φάση. Ούτως ή άλλως η Glow Era έχει προβλέψει για το κομμάτι αυτό, για αυτή την περίοδο της γυναίκας που είναι μια πολύ ευαίσθητη περίοδος. Πέραν το ότι, όπως γνωρίζουμε, είναι φυτικά καλλιτικά, υπάρχουν κάποιες δραστικές ουσίες και κάποια συστατικά που βοηθούν πάρα πολύ σε αυτό. Είναι τα πεπτίδια, τα βλαστοκύτταρα, ένας συνδυασμός γενικότερα των στοιχείων της φύσης που μπορούν να βοηθήσουν μια γυναίκα να το περάσει ακόμη πιο ομαλά και ακόμη πιο σωστά για να έχει και ένα επιθυμητό αποτέλεσμα ακόμη καλύτερο. Στεκόμαστε λοιπόν στο κομμάτι της εμεινόπαυσης και θα θέλαμε να μας πεις εάν υπάρχει μια διατροφή, ισορροπημένη διατροφή για την περίοδο αυτή της γυναίκας που θα μπορούσε να ακολουθήσει για να μπορέσει λιγάκι να ανακουφιστεί από τα έντονα συμπτώματα. Μελετώντας αρκετά το κομμάτι αυτό, γιατί ασχολούμαι πάρα πολύ με γυναίκες και άντρες με επισκέπτους στο γραφείο μου, αλλά κατά βάση γυναίκες, έχω καταλήξει στο εξής, ότι στην περίοδο εκείνη χρειαζόμαστε μία διατροφή που να μας δίνει μεγαλύτερη περιεκτικότητα από ό,τι συνηθίζαμε σε καλά λιπαρά. Θέλουμε δηλαδή λίγο παραπάνω το αβοκάντο μας, λίγο παραπάνω καλό ελαιόλαδο, λίγο παραπάνω ξηρούς καρπούς. Να σου πω στο κομμάτι αυτό για τους ξηρούς καρπούς, εχθές μάλιστα διάβαζα μια πάρα πολύ ωραία μελέτη πάνω στις μετεμεινοπαυσιακές γυναίκες, όπου τις χωρίσαν σε δύο γκρουπ. Στο ένα γκρουπ λοιπόν δώσανε, τους αφήσαν να τρώνε κανονικά ό,τι τρώγανε, τους παρακολουθούσαν για 3 μήνες για διάφορα πράγματα, μεταξύ αυτών και την όψη της επιδερμίδας τους, και στο άλλο γκρουπ τους έδωσαν 60 γραμμάρια ομά αμύγδαλα καθημερινά, που είναι περίπου 2 χούφτες, τους έδωσαν σίγουρα μισό με ένα αβοκάντο καθημερινά και τους ζήτησαν να αποφύγουν τη ζάχαρη. Στους 3 μήνες λοιπόν μετά, οι γυναίκες με τα καλά λιπαρά και χωρίς τη ζάχαρη είχαν ποιοτικά ένα πολύ καλύτερο δέρμα εμφανισιακά. Όχι ότι φύγαν οι ρετίδες, αλλά ήταν πιο μαλακό, πιο λαμπερό.
Και αυτή η έρευνα έρχεται λίγο να επισφραγίσει όλα αυτά που συζητάμε και σε αυτήν την εκπομπή και στην προηγούμενη, ότι θέλουμε να περιορίσουμε όσο γίνεται τη ζάχαρη και να αυξήσουμε το καλό λίπος και την πρωτεΐνη. Και θα σε πάω και σε ένα άλλο κομμάτι, στη vegan διατροφή, που πάλι έρευνες δείχνουν ότι μια διατροφή πολύ συμπυκνωμένη σε φυτικής προέλευσης τρόφιμα, αλλά με πρωτεΐνη μέσα, όχι σκέτο vegan, που δεν μας καλύπτει πάντα καλά την πρωτεΐνη, είναι πάρα πολύ αποτελεσματική και για την απώλεια βάρους στην εμεινόπαυση, αλλά και για την καλύτερη όψη της επιδερμίδας μας. Εγώ θα σταθώ σε κάτι το οποίο δείχνει ασήμαντο, αλλά είναι σημαντικό και πολλές φορές είναι ένας πολύ βασικός παράγοντας στο να βγούμε εκτός. Είναι ο χρόνος. Είναι η βιασύνη του άμεσου αποτελέσματος. Και πόσο παρεξηγημένη είναι το άμεσο αποτέλεσμα. Διότι μια γυναίκα που ακολουθεί μια ακόμη και θεραπεία καλλιτική θέλει πάρα πολύ και το καταλαβαίνουμε. Το καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι να απαλλαγείς από κάτι που δεν σου αρέσει στην εξωτερική σου εμφάνιση. Αλλά πόσο σημαντικό είναι να δώσουμε το χρόνο που χρειάζεται, όχι το χρόνο που πιστεύουμε ότι χρειάζεται, για να μπορέσουμε να απορρίψουμε και να ακυρώσουμε είτε μία διατροφική διαφοροποίηση που κάνουμε για να χάσουμε κάποια κιλά, είτε μία θεραπεία καλλιτική που θα μας φέρει σε βάθος χρόνου ένα αποτέλεσμα. Θέλεις να μας πεις 2 λόγια γι' αυτό? Πολύ σημαντικό κομμάτι. Θέλω να πω ξεκινώντας το εξής. Να δίνουμε πάντα προτεραιότητα σε κάποια πράγματα για να βρούμε το χρόνο να κάνουμε αυτά που θέλουμε. Δηλαδή το πάω λίγο πιο πριν, γιατί πολλές φορές μου λένε «Αναστασία, δεν προλαβαίνω αυτό, δεν προλαβαίνω εκείνο». Όλα τα προλαβαίνουμε. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε 24 ώρες στην καθημερινότητά μας και δίνουμε προτεραιότητες. Το να ξοδέψουμε παραπάνω 5 λεπτά στην καλλιτική περιποίηση, στο να ξοδέψουμε άλλα 5 λεπτά στο σωστό πρωινό, στο να ξυπνήσουμε λίγο νωρίτερα για να πάμε το γυμναστήριό μας, όλα αυτά θα μας δώσουν μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Τώρα, για να δούμε το αποτέλεσμα από την διατροφή, εξαρτάται τι αποτέλεσμα περιμένουμε. Και εξαρτάται και πόσο τυπικοί είμαστε σε αυτό, γιατί καμιά φορά έχουμε προσδοκίες χωρίς να θυσιάζουμε πράγματα. Πολύ σωστά. Χρειάζεται να θυσιάσουμε και τις γεύσεις και λίγο θα πεινάσουμε και λίγο θα κουραστούμε στη γυμναστική, όμως το αποτέλεσμα θα έρθει σίγουρα. Το σώμα χρειάζεται 21 μέρες για να δεχτεί μια καινούργια συνήθεια. Γιατί τόσες μέρες χρειάζεται ο εγκέφαλός μας για να δημιουργήσει, θα έλεγα, έναν νευρώνα, ένα νευρικό κύτταρο, μια νευρική απόλυξη. Το λέω έτσι λίγο πιο κατανοητά, προκειμένου να δεχτεί κάτι καινούριο. Άρα λοιπόν, αν ποτέ δεν τρώγαμε πρωινό ή ποτέ δεν τρώγαμε αμύγδαλα, αν ξεκινήσουμε ξαφνικά να τρώμε αμύγδαλα, θα μας πάρει 21 μέρες για να δεχτεί το σώμα ότι τρώσα αμύγδαλα. Ή αυτό πολλές φορές που κάνω, την αποτοξίνωση από τη ζάχαρη στις γυναίκες. Λέω κάντε υπομονή 21 μέρες. Όταν περάσουν αυτές οι 3 εβδομάδες, και θέλω να το δοκιμάσεις κι εσύ, σε προκαλώ πολύ, λοιπόν. Γιατί εγώ τώρα όσο μου μιλάς, σκέφτομαι πώς εγώ έχω αποδεχθεί και έχω τηρήσει. Γιατί το 21 μέρες η αλήθεια είναι το ακούω πρώτη φορά και το θεωρώ πολύ λογικό. Είναι εντυπωσιακά τα αποτελέσματα. Έχω πελάτησές μου οι οποίες είναι πραγματικά sugar addicted, εθισμένες στο γλυκό, απόλυτα εθισμένες. Και όταν περνάνε αυτές οι 3 εβδομάδες, που εντάξει, οι πρώτες μέρες είναι δύσκολες, αλλά μετά ισορροπεί όλο αυτό. Μετά από 1 μήνα μου λένε «Αναστασία, εγώ γιατί έτρωγα τόσα πολλά γλυκά τελικά». Εκεί συνειδητοποιούμε ότι τελικά το σώμα μας το εκπαιδεύουμε όπως εμείς θέλουμε. Και όταν είμαστε και λίγο μεγαλύτερης ηλικίας και συνειδητοποιούμε το θέμα της υγείας, πόσο σημαντικό είναι, το θέμα της ενέργειας, όλα αυτά, τότε κάνουμε τις θυσίες και υπάρχουν τόσο ωραίες συνταγές, τόσο ωραία προϊόντα που μπορούμε να φτιάξουμε και ωραία γλυκά, μπορούμε να γευτούμε και ωραία ροφήματα με κακάο, με μέλι, με άλλα πράγματα. Και τελικά όταν βλέπουμε το αποτέλεσμα, εκεί παίρνουμε δύναμη και εκεί σιγά σιγά αρχίζει και γίνεται τρόπος ζωής. Πολύ σημαντικό αυτό που μας λες και επίσης θέλω να ρωτήσω και για άλλον έναν μύθο σε εισαγωγικά. Εσύ θα μας πεις φυσικά αν είναι μύθος ή όχι. Στον κορεσμό, από τη στιγμή που τρώμε, που έχουμε χαμηλώσει την ποσότητα της τροφής μας αισθητά και θεωρούμε ότι πεινάμε ακόμη, είναι αλήθεια ότι η εντολή θέλει 20 λεπτά να φτάσει στον εγκέφαλο για να δώσει τον κορεσμό στον οργανισμό? Θέλει 20 λεπτά σίγουρα. Εδώ βέβαια τώρα θα χρειαστούμε μια ολόκληρη εκπομπή για να στα αναλύσω, αλλά θα σου πω εντάχει ότι εκτός από το 20 λεπτό που είναι χρήσιμο γι' αυτό και πρέπει να μασάμε αργά, να αφήνουμε το πυρούνι λίγο κάτω, να κοιτάμε τον φίλο, τη φίλη που τρώμε παρέα, ή αν
τρώμε μόνοι μας, τουλάχιστον να σηκώνουμε λίγο τα μάτια και από το πιάτο, να δούμε και κάτι άλλο. Εκτός από αυτό το κομμάτι, πάρα πολλές μελέτες γίνονται και φαίνεται ότι έχουν πολύ εντυπωσιακά αποτελέσματα σε ό,τι αφορά το μικροβίωμα του εντέρου, όταν δηλαδή δεν λειτουργεί καλά το έντερό μας και αυτό φαίνεται από την. Καλά, αυτό εμείς μπορεί να το καταλαβαίνουμε σαν δυσκυλιότητα ή διάρρεια ή τυμπανισμό ή τέτοια πράγματα, αλλά στην ουσία μέσα γίνεται ένα πάρτι κακών μικροβίων που πρέπει αυτό να χτίσει σε μια ισορροπία. Άρα λοιπόν, ένα κομμάτι αυτό και ένα κομμάτι ο ύπνος, αυτά τα δύο συνδυαστικά επηρεάζουν πάρα πολύ το κομμάτι της πείνας και του κορεσμού. Όταν αυτά τα δύο τα φτιάξουμε καλά, πιστέψτε με ότι ο άνθρωπος μπορεί να χορτάσει με λίγες θερμίδες, με λίγο φαγητό, γιατί η χωρητικότητα του στομαχιού είναι πάρα πολύ μικρή. Άρα πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε πολλούς διαφορετικούς παράγοντες στην καθημερινότητά μας και να μην κοιτάμε μονομένα «Α, τρώω κρέας γιατί με χορταίνει». Είναι λάθος αυτό. Τα πάντα θα μας χορτάσουν αν το σώμα το έχουμε δουλέψει και από άλλες απόψεις, σωστά. Τον ύπνο μας, τη γυμναστική μας, το νερό μας. Φυσικά. Πολλές φορές είμαστε αφυδατωμένοι, διψάμε, δεν πεινάμε. Και δεν το καταλαβαίνουμε. Το έχει σκεφτεί αυτό, φαντάζομαι, κάποιες φορές. Φυσικά. Γι' αυτό λέμε πεινούσα, δεν διψούσα τελικά ή διψούσα και δεν πεινούσα. Όπως επίσης, τελικά δεν είναι μύθος αυτό που λένε πολλές γυναίκες ότι πίνω πολύ νερό και κοιμάμαι καλά. Γι' αυτό έχω τόσο υπέροχο δέρμα. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στην αντιγύρανση και στην ομορφιά και ακόμη και τις καλύτερες κρέμες και τις καλύτερες θεραπείες που βλέπω εδώ, πολύ ωραία πράγματα, τα ξέρω, τα χρησιμοποιώ κι εγώ. Ακόμη και αυτά να χρησιμοποιούμε αν δεν πίνουμε από μέσα νερό. Πώς αυτό θα έρθει και θα βοηθήσει το κολαγόνο και την ελαστίνη και τα βλαστοκύτταρα, πώς θα κάνουν δουλειά, πώς θα λειτουργήσει η βιταμίνη C και η Ε, αν εμείς δεν έχουμε δώσει από κάτω νερό, αν δεν έχουμε δώσει καλά λιπαρά, αν δεν έχουμε δώσει πρωτεΐνη. Πώς θα λειτουργήσουνε. Θέλει συνδυασμό. Και τότε και πιο γρήγορα θα δούμε το αποτέλεσμα και θα πάρουμε μεγαλύτερο κουράγιο για να συνεχίσουμε και την καλλιτική θεραπεία και τη διατροφή. Τώρα θα σε πάω σε ένα πολύ δύσκολο κεφάλαιο που εν ώψη γιορτών πολλοί κόσμος θα βρει ευκαιρία και θα ξεφύγει λίγο. Πρέπει και να ξεφεύγουμε μωρέ. Ακριβώς. Πρέπει. Θέλω να μας δώσεις και αυτή την αισιόδοξη πλευρά, τη λίγο πιο χαρούμενη. Πώς μπορούμε να είμαστε και προσεκτικοί αλλά και ευχαριστημένοι μέσα στην περίοδο των γιορτών, χωρίς μετά από 15 μέρες είτε να ζυγιστούμε είτε να κοιταχτούμε στο καθρέφτη και να έχουμε δει ότι κάναμε βήματα πίσω. Η ψυχολογία είναι πάρα πολύ σημαντική και πρέπει να χαιρόμαστε τις στιγμές, να απολαμβάνουμε και ωραία φαγητά και τα ποτά μας και τα γλυκά μας. Θα μου πεις άλλα έλεγες πριν, όχι τα ίδια, απλά θα σας τα πω τώρα αλλιώς. Ότι όλα χρειάζονται στην καθημερινότητα και πόσο μάλλον τώρα εν ώψη εορτών που θα βρεθούμε σε ωραία τραπέζια με φίλους, με οικογένεια, όσοι έχουμε παιδιά, φτιάχνουμε λίγο παραπάνω πράγματα στο σπίτι. Όλα χρειάζονται με μέτρο. Όταν ένας άνθρωπος ακολουθεί μία διατροφή για καιρό και την έχει κάνει τρόπο ζωής, πιστέψτε με, δεν μπορεί να φάει και πολύ παραπάνω. Θα φάει, θα ξεφύγει, αλλά δεν θα γίνει πολλές μέρες συνεχόμενο. Η ζημιά η μεγάλη γίνεται όταν πάνω από 2 συνεχόμενες μέρες, πάνω από 2 24 ώρα τρώμε πολύ. Εκεί αρχίζει και γίνεται η ζημιά. Αν απλά μία μέρα, δηλαδή ανήμερα τα Χριστούγεννα ή και τη δεύτερη μέρα φάμε πολύ. Δώσε μας άλλη μία και την επόμενη. Την τρίτη μέρα, αγαπητή μου, θα κάνεις μία ωραία σούπα λαχανικών με το λάχανό σου μέσα, με τα μανιτάρια σου, με την γλυκοπατάτα σου που όλα αυτά κάνουν ωραία αποτοξίνωση. Γιατί μετά έχουμε και την πρωτοχρονιά. Πάλι και γίνεται πάρτι και μετά είναι και τα φώτα. Είναι το θέμα και των leftovers όμως που σου χτυπάνε στο μάτι. Θα καλέσεις τους φίλους σου. Ακριβώς. Και θα τους κάνεις ένα leftover party, γιατί δεν πρέπει να πετάμε και τα τρόφιμα. Αυτό το επιτρέπω, αλλά δεν θα τα καταναλώσεις. Θα κοιτάω. Ναι, θα κοιτάς. Επίσης, όλη αυτή η αναστάτωση που νιώθουμε πεπτικά και αυτό το φούσκωμα και τη δυσπεψία από μόνο του μας οδηγεί ότι δεν μπορούμε να φάμε άλλο κρέας και άλλη ζάχαρη. Οπότε πρέπει να ακούμε και λίγο το σώμα μας. Απλά για να το ακούμε πρέπει να το έχουμε εκπαιδεύσει πριν. Άρα, δεν ξεκινάμε δίαιτα ανήμερα τα Χριστούγεννα, ούτε ξαφνικά σκεφτόμαστε 8 ώρα θα βάλω κιλά. Αν δεν προσέχεις όλο τον χρόνο, δεν σου φταίνουν οι γιορτές. Δεν σου φταίει ένα τραπέζι που θα πας καλεσμένος. Εκεί θα απολαύσεις. Απλά την επόμενη μέρα απέφυγε τη ζάχαρη, απέφυγε το κρέας, απέφυγε το αλκοόλ. Πιες νερό, πιες πράσινο τσάι, φτιάξε σούπες λαχανικών που είναι τέλειες αντιγυραντικές, αποτοξινωτικές, φανταστικές, πεντανόστιμες αυτή την εποχή και βγες έξω να περπατήσεις, κάνε το ποδήλατό σου, χόρεψε. Θέλουμε και γυμναστική. Μην ξεχνάμε και την κίνηση του σώματος. Το σώμα μας είναι φτιαγμένο να κινείται, δεν είναι φτιαγμένο να κάθεται. Όπως πολύ σωστά μας είπες πριν, το δέρμα μας, το σώμα μας είναι γεννημένο για να κινείται.
Θα συμπληρώσω εγώ βέβαια ότι είναι πάρα πολύ εύκολο να σε ρουφήξει η καθημερινότητα, γιατί πάρα πολλές δουλειές απαιτούν ώρες πάνω σε μια γαρέκλα, μπροστά σε έναν υπολογιστή, είναι τα γνωστά θέματα. Επομένως, όλη αυτή η καθημερινότητα μας οθεί και στο να τρεφόμαστε με λάθος τρόπο, τις λάθος ώρες, να μην κρατάμε, ας πούμε, αυτό το τετράωρο με τα snacks, με τα κυρίως γεύματα, με το τελευταίο μας γεύμα να είναι λίγο πριν τις 9, ας πούμε. Βέβαια θα μας τα πεις εσύ όλα αυτά με τη σειρά, με τη σωστή σειρά μάλλον, και πόσο εύκολο είναι να τα τηρήσουμε. Εκτός από το κομμάτι της θέλησης, που όση θέληση έχω, εγώ το λέω και προσωπικά για μένα, πολλές φορές πρακτικά δεν μου έβγαινε, γιατί είχα μια δουλειά με πάρα πολύ άστατο ωράριο. Θα μου πεις, μπορεί να μην το ήθελα πολύ. Μπορεί να μην είχες το σωστό κίνητρο να το κάνεις. Το δέχομαι. Και το λέω αυτό γιατί η πλειοψηφία των ανθρώπων σήμερα λειτουργεί με αυτούς τους ρυθμούς. Και πάρα πολλοί άνθρωποι βρίσκουν μια δικαιολογία για να φύγουν από το πρόγραμμα. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Είναι στη φύση του ανθρώπου. Όταν όμως έχεις το κίνητρο να κάνεις κάτι γιατί έχεις ένα στόχο, μπορεί να ο στόχος σου τι να είναι, να βάζεις καθημερινά έναν ωρό και να δεις μια διαφορά σε ένα μήνα, ένα ωραίο δέρμα. Ο στόχος σου να μην φας γλυκά για ένα μήνα και να χάσεις 2 κιλά. Ο στόχος σου είναι να κάνεις εντατικά μια διατροφή για να εξαλείψεις την κυταρίτιδα πριν τις διακοπές σου. Θα το έχεις το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν κίνητρο και σωστή οργάνωση. Αν οργανωθούμε σωστά, γίνονται όλα. Αν πας στο σούπερ μάρκετ ή στο μανάβικο της γειτονιάς σου και πάρεις τα ψώνια για όλη την εβδομάδα, εκτός ότι θα κάνεις και οικονομία στη τσέπη σου, γιατί δεν θα πετάξεις πράγματα από εδώ και από εκεί, θα έχεις και τα σωστά τρόφιμα στο γραφείο σου, στο αυτοκίνητό σου. Εγώ στο αυτοκίνητό μου πάντα έχω αμύγδαλα, μπάρες, μπανάνες, πράγματα που δεν χαλάνε τώρα το χειμώνα. Αν λοιπόν τα τηρήσεις αυτά και έχεις ένα πρόγραμμα το οποίο να είναι φτιαγμένο και κομμένο στα μέτρα σου. Και τι εννοώ? Εννοώ να είναι σύμφωνο με τις μετρήσεις που θα κάνουμε στο γραφείο. Θα κάνεις μια αναλυτική λιπομέτρηση. Θα δούμε τι χρειάζεσαι. Διατροφή για μείωση κατακράτησης, διατροφή για μείωση λίπους, για αύξηση μυϊκής μάζας. Θα δούμε τα αιματολογικά σου, τα ιατρικά σου. Θα δούμε αν σου λείπουν κάποιες βιταμίνες. Και αν κάνεις και το διατροφικό τεστ DNA, που εκεί βλέπουμε πάρα πολλά χρήσιμα και απαραίτητα πράγματα και θεωρώ ότι όλοι πρέπει να το κάνουμε αυτό το τεστ, και βλέπεις τη γενετική προδιάθεση, βλέπεις αν έχεις τροφικές ευαισθησίες, άρα έχεις όλα τα στοιχεία στη φαρέτρα σου για να ακολουθήσεις το απόλυτα εξατομικευμένο πρόγραμμα. Θα σε σταματήσω για ένα λόγο, γιατί το είπαμε και την προηγούμενη φορά, το διατροφικό τεστ DNA. Έχω μια πολύ βασική απορία, γιατί είναι θέμα συζήτησης. Το σε ποιες τροφές από μια ηλικία και μετά έχουμε δυσανεξία και πόσο μας επηρεάζει αυτό, αλλά όχι πώς μπορούμε να το γνωρίσουμε σε ένα πιστοποιημένο ιατρείο από έναν ειδικό. Υπάρχουν πολλές παγίδες μέσα από τα social media, τα οποία είναι μη πιστοποιημένα και φυσικά αποτελέσματα μη ακριβή. Θέλεις να μας πεις 2 λόγια? Ναι, και αυτά δυστυχώς φέρνουν μια σύγχυση στον άνθρωπο και μπερδεύεται ο άνθρωπος και τελικά λέει άστα όλα, θα φάω αυτό που θέλω. Το διατροφικό τεστ DNA είναι ένα εργαλείο το οποίο, τουλάχιστον αυτό που χρησιμοποιώ εγώ στο χώρο μου, εννοείται ότι είναι πιστοποιημένο από γενετιστές και βιολόγους. Γίνεται, πλέον γνωρίζουμε το DNA του ανθρώπου. Είναι εντυπωσιακό αυτό ότι τα τελευταία χρόνια γνωρίζουμε την αλληλουχία των γονιδίων που κουβαλάει ο καθένας μας. Όπως εγώ έχω αυτό το χρώμα δέρματος, εσύ έχεις άλλο δέρμα, εγώ έχω αυτή την ποιότητα της τρίχας, εσύ έχεις άλλη τρίχα. Όλα είναι καταγεγραμμένα στο DNA μας. Έτσι ακριβώς είναι καταγεγραμμένος και ο τρόπος που ο καθένας ανταποκρίνεται σε μια διαφορετική διατροφή. Άρα λοιπόν τι κάνουμε εδώ? Παίρνουμε δείγμα σάλιου μέσα από το στόμα, το στέλνουμε στο εργαστήριο και μας κάνει μια ανάλυση σε ό,τι αφορά γενικά την απόκριση της διατροφής. Δηλαδή, μπορεί εσύ να μην απορροφάς καλά τη βιταμίνη B12, για παράδειγμα. Εγώ να μην απορροφάω καλά το ασβέστιο. Ή μπορεί να έχουμε μία ευαισθησία στην γλουτένη ή στην καφεΐνη. Τα βλέπουμε αυτά γενετικά. Αυτό μπορεί να γίνει το τεστ από την ώρα που γεννιόμαστε, γιατί δεν αλλάζει, μέχρι όποια ηλικία θέλουμε. Και γίνεται μόνο μία φορά στη ζωή μας. Όταν λοιπόν έχουμε ένα τέτοιο εργαλείο στα χέρια μας, πραγματικά, εκτός από την αξιοπιστία, έχουμε και πολύ χρήσιμες πληροφορίες και ξέρουμε πώς να τραφούμε καλύτερα. Όλο αυτό, συνδυαστικά με τα προηγούμενα στοιχεία που σου είπα, μας βοηθάει στο να ακολουθούμε μια δίαιτα που τελικά δεν θα μας είναι ούτε στερετική,
ούτε θα μας κουράζει, ούτε θα μας ενοχλεί. Γιατί πολύ απλά θα μας δίνει ενέργεια και θα νιώθουμε καλά. Και δεν θα έχουμε μόνιμα αυτή την ανάγκη να τσιμπολογήσω κάτι, να φάω ένα γλυκό, να φάω προσωπικά κάτι. εγώ κάποιες φορές που έκανα κάποιες αποτυχημένες προσπάθειες, γιατί εγώ προσπαθώ να θυμηθώ τις αποτυχημένες μου προσπάθειες για να βγάλω κάποια χρήσιμα συμπεράσματα. Θυμάμαι πάρα πολύ έντονα ότι είχα κάποιο γλυκό στη διατροφή μου το πρωί, το οποίο αυτό μέσα στην επόμενη μισή ώρα μου έφερνε μια τεράστια πείνα. Ναι, γιατί γίνεται μια υπερέκριση ινσουλίνης όταν φας γλυκό σε άδειο στομάχι και αυτό μετά κάνει μια απότομη πτώση της γλυκόζης. Όλο αυτό δημιουργεί αποθήκευση λίπους πάρα πολύ εύκολα και δεν χορταίνουμε ποτέ. Απλά για να καταφέρουμε να μην το φάμε αυτό το γλυκό εκείνη την ώρα, πρέπει να έχουμε δουλέψει άλλα πράγματα. Δηλαδή, να έχουμε ένα καλό ύπνο, να έχουμε μια καλή άσκηση, να έχουμε πάρα πολύ καλή ενυδάτωση και να έχουμε φτιάξει τα γεύματα σύμφωνα με τις ανάγκες του οργανισμού. Όταν το κάνουμε αυτό, πίστεψέ με, η διατροφή είναι κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Και κάτι ακόμη θέλω να ρωτήσω. Ως γυναίκα, σε μια ηλικία γόνιμη, όπου η έμεινος ρύση είναι πολύ σημαντική, είναι μία εβδομάδα πριν που αισθανόμαστε ότι θέλουμε να φάμε πάρα πολύ. Μπορεί να μην συμβαίνει πρακτικά, αλλά η διάθεση είναι πολύ έντονη. Πολύ έντονη εναλλαγή γεύσεων αλμυρού γλυκού μας οδηγεί σε υπερκατανάλωση ζάχαρης, αλατιού. Φυσικά είναι όλες επεξεργασμένες, συσκευασμένες τροφές που ουσιαστικά δεν μας ωφελούν πουθενά. Και την επόμενη μέρα που ξυπνάμε, αφού τις καταναλώσουμε, αισθανόμαστε τύψεις κατ' ομολογία. Τι μπορούμε να κάνουμε? Όλο αυτό που αναφέρεις έχει εξήγηση επιστημονική, γιατί γίνονται απίστευτες ορμονικές αλλαγές, ότι φορά εστρογόνα, ότι προγεστερόνη, όλα αυτά. Όμως, αν μια γυναίκα είναι σε κανονικά κιλά, δηλαδή έχει χάσει τα περιττά κιλά και γυμνάζεται, είναι πολύ λιγότερες αυτές οι εκρήξεις. Αλλά και να υπάρχουν αυτές οι εκρήξεις, επειδή, όπως σου είπα και πριν, πρέπει να ακούμε το σώμα μας. Θέλεις να φας ένα πακέτο πατατάκια και μια σοκολάτα ταυτόχρονα την ίδια στιγμή, 2 μέρες πριν? Ναι. Κάντο, αλλά μην το κάνεις 3 μέρες συνεχόμενα. Κάντο εκεί που θα σου βγει, θα το ευχαριστηθεί, θα γλυκαθεί η ψυχούλα σου, το θέλουμε κι αυτό. Αλλά μετά θα μπει στο πρόγραμμά σου. Αυτό λέω και στις πελάτησές μου και στους πελάτες μου. Έκανες την αμαρτία. Και εγώ τι κάνω? Και εγώ που είμαι διαιτολόγος. Μου λένε: εσύ δεν έχεις ανάγκη. Μα έχω ανάγκη γιατί είμαι άνθρωπος, θα το κάνω. Αλλά η επόμενη μέρα μου θα είναι σωστή. Θα ξυπνήσω το πρωί, θα καταναλώσω το κεφίρ μου, θα πάρω τα φρούτα μου, θα πάρω τα αμυγδαλά μου, θα το έχω στο μυαλό μου. Όταν λοιπόν το λειτουργείς έτσι, κάθε μήνας που περνάει σε αυτή τη φάση που αναφέρεις, θα δεις ότι θα εξομαλύνεται σιγά-σιγά. Στη δύσκολη περίοδο προσαρμογής σε μια νέα διατροφική... Στις 21 μέρες που λέγαμε. Ναι, πες ότι είμαι στη 10η μέρα. Θα με πάρεις ένα τηλέφωνο. Ωραία. Και θα σου απαντήσω, γιατί μιλάω πάρα πολύ συχνά με τους πελάτες μου σε αυτές τις μέρες. Ακριβώς. Και καμιά φορά το λέω μεταξύ αστείου και σοβαρού, αλλά μία κουβέντα με έναν φίλο ή με ένα φίλο εκείνη τη στιγμή σε κάνει να ξεχνιέσαι, φεύγει το μυαλό. Ή ένας περίπατος ή να διαβάσεις κάτι, να φύγει το μυαλό από το φαγητό. Και αποδίδει, υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές και ξέρουμε πλέον πολλά πράγματα. Και πάντα είναι η πρώτη λέξη που σου είπα όταν ξεκινήσαμε την εκπομπή. Το κίνητρό σου ποιο είναι? Θα το φέρνεις στο μυαλό σου. Για ποιο λόγο εγώ κάνω αυτή τη θυσία? Για ποιο λόγο δεν ανοίγω το ψυγείο να φάω εκείνη τη τούρτα που έμεινε? Γιατί θέλω να πετύχω αυτό. Θέλω να πετύχω την αντιγύρανσή μου. Θέλω να πετύχω τα μείον 5 κιλά. Θέλω να με βρει το νέο έτος καλή ώρα, πιο υγιή, πιο όμορφη, πιο λαμπερή. Θα τη κάνω τη θυσία γιατί το αποτέλεσμα θα το έχω. Επομένως, θα πρέπει να έχουμε στόχο προσήλωση. Σωστά. Σωστό κίνητρο. Κάνω έτσι, συνοψίζω λιγάκι. Μ' αρέσει η σύνοψή σου. Ναι. Τα ακούω κι εγώ για να τα φιλτράρω κι εγώ. Και θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι μια σωστή διατροφή δεν σημαίνει ότι στερούμαστε. Ακριβώς. Γιατί είναι συνυφασμένο με τη στέρηση και όταν λέμε κάνω δίαιτα από Δευτέρα είναι μια έκφραση η οποία ηχεί στα αυτιά μας πάρα πολύ κλισέ πλέον, αλλά θα πρέπει να ξεκινήσουμε όταν θα ακούσουμε τις ανάγκες του σώματός μας και του οργανισμού μας για να μπορούμε να πετύχουμε φυσικά και ένα πολύ υγιές δέρμα και μία ευζοία και μακροζωία φυσικά, κάτι που το επιθυμούμε όλοι. Ακριβώς, γιατί αυτό που επιλέγουμε να βάλουμε στο πιάτο μας επηρεάζει άμεσα την ποιότητα του δέρματός μας, το βλέπουμε, την εικόνα γενικότερα του σώματός μας και όλο αυτό έχει ανταπόκριση στη ψυχολογία μας. Όταν έχουμε καλή ψυχολογία, οι επιλογές διατροφής είναι πολύ καλύτερες και στο κομμάτι αυτό θέλω να πω ότι είπες ξεκινάω δίαιτα. Ξεκινάμε δίαιτα, αλλά δεν τη σταματάμε ποτέ.
έχει αρχή, αλλά δεν έχει τέλος. Είναι ένας καινούριος τρόπος ζωής. Στις ημέρες που έρχονται των γιορτών, όπως είπαμε πριν, θα βρεθούμε πάρα πολλές φορές με φίλους, με παρέες. Φυσικά το δράμα μας θα έχει μια ξεχωριστή ανάγκη για λάμψη. Όπως πολύ σωστά έχουμε πει, ξεκινάνε όλα από μέσα προς τα έξω. Η Glow Era έχει προβλέψει γι' αυτό και έχει κάνει μια σειρά από αμπούλες χρήσης 14 ημερών, οι οποίες έχουν τρομερά αποτελέσματα στο δέρμα και θα ήθελα με τη δική σου βοήθεια να κάνουμε ένα μικρό challenge για 14 ημέρες όσο κρατά αυτή η ρουτίνα ομορφιάς από τις αμπούλες της Glow Era. Τέλεια, πολύ ωραία ιδέα. Πώς θα μπορούσαμε να στοιχίσουμε μέρα και διατροφή μέχρι να φτάσουμε στις γιορτές και να είμαστε λαμπερές και αυτό που λέμε από μέσα προς τα έξω? Ναι, γιατί δίνοντας τα σωστά συστατικά μέσα από τις τροφές για αυτές τις 14 μέρες, σαφώς και θα δούμε ένα επιπλέον ωραίο αποτέλεσμα. 3 φλιτζάνια πράσινο τσάι καθημερινά για 14 μέρες. Θα πρότεινα μία χούφτα ομά αμύγδαλα καθημερινά, καθόλου ζάχαρη. Μισό αβοκάντο στη σαλάτα μας, η οποία σαλάτα μας αν έχει σταυρανθεί λαχανικά που είναι πολύ αντιγεραντικά, δηλαδή κουνουπίδι, μπρόκολο, λάχανο, λαχανάκια βρυξελών, κάνεις μια τέλεια σαλάτα αντιγύρανσης. Και μια εξαιρετική τροφή είναι και ο χυμός ντομάτας που έχει πάρα πολύ βιταμίνη Α, την λεγόμενη ρετινόλη που είναι τόσο στη μόδα, και ένα ποτήρι χυμό ντομάτας. Αποφύγετε το κρέας αυτές τις 14 μέρες, βάλτε λιπαρά ψάρια, άγριο σολομό, γαρίδες, σαρδέλες, αυτά θα πρότεινα. Πώς και ακούγονται? να μας πούν πάρα πολύ καλά και πολύ γευστικά. Και ας μας πούνε και στα σχόλια κάτω στα social media της Glow Era, όσες κυρίες έχουν ακολουθήσει αυτή τη διατροφή, πώς πήγε και τι αποτελέσματα είχαν συνδυαστικά με τη θεραπεία από τις αμπούλες της Glow Era. Με πολύ χαρά και ανυπομονησία θα περιμένω να διαβάσω τα σχόλια. Φυσικά. Και θα σου τα πούμε κι εμείς, γιατί νομίζω θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και για σένα. Ναι. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Αναστασία, για όλα τα ενδιαφέροντα που μας είπες και στο πρώτο αλλά και στο δεύτερο επεισόδιο. Είναι σίγουρο ότι θα ξανασυναντηθούμε κάπου στην πορεία. Εγώ ευχαριστώ θερμά και εύχομαι ό,τι καλύτερο και για τις μέρες που έρχονται. Πάνω απ' όλα υγεία, για να έχουμε τη λάμψη που λέμε, και σωστές διατροφικές επιλογές, αλλά και σωστά καλλιτικά να χρησιμοποιούμε. Παίρνοντας την ευκαιρία, θα ήθελα να πούμε και σε όλους τους ακολουθούς της Glow Era να μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe στο κανάλι της Glow Era στο YouTube. Θα ακολουθήσουν και άλλα επεισόδια με tips, πολλά tips και ενδιαφέροντα tips ομορφιάς. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι της Glow Era στο YouTube και μην ξεχνάτε να μας ακολουθείτε και σε όλα τα social media, Instagram, Facebook, TikTok. Να είστε καλά.